Με ειδοποίησε ο Εφέντης Λάτσιος ότι πλάκωσαν χρυσαυγίτες στον Αντένα για διαμαρτυρία. Λοιπόν, Ζευζέκηδες, σήμερα 25η Μαρτίου θα μιλάμε ελληνικά σε όλο το επεισόδιο. Εμένα θα με φωνάζετε Σούλη. Ο Ιμπραήμ θα γίνει Μίτσος, ο Μουσταφά θα γίνει Επαμινώνδας και πάει λέγοντας. Εγώ θα είμαι από Χαλκιδική, ας πούμε, εσύ από Κατερίνη, 2-3 θα πούν ότι είναι από Λάρισα και ο Αλάχ μαζί μας. Κορίτσια, γρήγορα! Πληθείτε, λουστείτε, έρχονται οι χρυσαυγίτες. Δεν έχει ο Κασιδιάρης γκόμενα και είπε ο Λάτσιος να το ετοιμάσουμε μία που να μοιάζει αρχαία Ελληνίδα, μπας και επιδείξει και ξεχαρμανιάσει ο βουλευτής. Τσακιστείτε, ξέρει και καράτε να ξέρετε. Βαρύ τον έκανε το μουσακάι, πουτάνα υπουργέ μου. Έχει χάρη που μας είπαν από τον Αντένα να φερόμαστε σήμερα ελληνικά. Σουλτάνε, μου παραγγείλατε φραπεδάκια, ένα γλυκό και ένα μέτριο, αλλά δεν μου είπατε αν θέλετε γάλα. Βάλε λίγο γαλατάκι, μη μας θερήσει ο κολοκαφές του. Κορίτσια, γράψατε 100 φορές με τη μη Χρυσή Αυγή. Άιντε σηκωθείτε τώρα να σας δείξω πώς θα σκύψετε όταν έρθει ο Μιχαλολιάκ Μπέης. Θέλω να δω στο σκύψιμο ορθή γωνία, έτσι. Σκύψτε, σκύψτε, έτσι. Χαμηλά, πιο χαμηλά. Έλα να βλέπω χάρη. Θα μείνετε σκυμμένες μέχρι να σας πει να σας δω. Εγέρθητο. Να περάσει η μέρα ήσυχα και από αύριο ξαναγινόμαστε Τούρκοι. Έτσι και οι χρυσαυγίτες θα κάτσουν να μας ξαναδούν στο σύριαλ και το εθνικιστικό τους φρόνημα θα παραμείνει υψηλό. Βάι, βάι, βάι. Άρε Έλληνες ψηφοφόροι. Άρε Έλληνες ψηφοφόροι.